εργασίες του Προσυνεδρίου του Συνεδρίου της Σαμοθράκης από ένα χώρο ευρύτερου συμβολισμού και το ανατολικότερο άκρο όχι μόνο της Ελλάδας αλλά και της Ευρώπης. Εδώ ξεκινάει η Ευρώπη. Κύριε Πρόεδρε, τα μέλη της Πολυσίας, μέλη των κοινώσεων, του πόλη στην Ελλάδα, μεγάλη μας χαρά και τιμή που μοιραζόμαστε σήμερα στο Προσυνέδριο εδώ στα Πετρωτά, τον οικισμό αυτόν, ο οποίος ανήκει στους Δήμους και άλλους, στα σύνορα που έχουν πει και στις διάφορες συζητήσεις μας της Ελλάδας αλλά και της Ευρώπης. Είναι μεγάλη τιμή το ότι βρεθήκατε όλοι σήμερα εδώ στα Πετρωτά, εδώ που ενώνται οι τρεις χώρες, τρεις διαφορετικοί πολιτισμοί. Εγώ ξεκινώντας θα ήθελα να ευχαριστήσω και τον κύριο Περιφερειάρχη για όλη αυτή την ζεστή ανταπόκριση στα θέματα που έχουν να κάνουν με το Δημοσιογραφικό Συνέδριο της Σαμοθράκης. Θα πρέπει να κοιτάξουμε τη δημοσιογραφία σε μια νέα εποχή. Και δεν είναι μόνο η τεχνητή νοημοσύνη που ανοίγει νέους ορίζοντες, το οποίο φυσικά θα είναι μία από τις θεματολογίες, αλλά είναι και άλλα θέματα. Μια εποχή που οι δημοσιογράφοι δεν πρέπει να είναι μόνο καλές στιγμές, αλλά και δυσάρεστες, έχουμε δύο πολέμους. Θα σας ευχαριστήσω πιο πολύ γιατί ανοίξατε την καρδιά σας, τα αυτιά σας, σε αυτό που ήρθε σαν έτοιμο δικό μας και με τη βοήθεια του Πέτροβιτς για να αναβιώσουμε κάτι που ξεκινήσαμε τέρατα της δημοσιογραφίας. Έχουμε έρθει όλοι με ιδέες από το καταλάβει και νομίζω ότι θα ακολουθήσουμε ζητήματα τα οποία αφορούν τον κλάδο και τους δημοσιογράφους. Η συνάντησή μας εδώ στα σύνορα της χώρας συμβολίζει την ανάγκη να δίνουμε φωνή και ρόλο σε κάθε γωνιά της Ελλάδας, από τον Εύρο μέχρι την Κρήτη. Όπως έλεγα πάντοτε εδώ στον Εύρο έχουμε ψυχή, καρδιά και νεύρο. Η δυναμική σας, το επάγγελμα, η δύναμη που έχετε σε όλη την κοινωνία είναι πάρα πολύ σημαντική και είναι πολύ σημαντικά όλα αυτά που ακούσαμε. Ένα καλό συνέδριο να έχουμε το 26, να είμαστε όλοι ενωμένοι, να μας λείπει κανείς. Κάθε καλό στις δουλειές σας, στις οικογένειές σας, υγεία και δύναμη και χαρά στο ποινικό σας. Να είστε καλά. Ολοκληρώσαμε με επιτυχία το προσυνέδριο στο οποίο συζητήσαμε τα θέματα του επόμενου συνεδρίου της Σαμοθράκης, εδώ, στον ακριτικό Εύρο, στις Χατιές της Ελλάδας, σε μια επίσκεψη γεμάτη συμβολισμό. Ραντεβού το καλοκαίρι στη Σαμοθράκη.